Θα με επιτρέψετε, νομίζω με ενημερώνουν ότι υπάρχει ο κύριος Μπουλούκος, ο εκπρόσωπος τύπου του κύριου Τατούλη, και θέλει να δώσει μια απάντηση. Θα με επιτρέψετε, κυρία Πιπηλή? Βεβαίως. Κύριε Μπουλούκο, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πραγματικά από πού να ξεκινήσω σε σχέση με αυτό τον οχετό που άκουσα από το στόμα της κυρίας Πιπηλή να ξεχυλίζει. Πραγματικά δεν περίμενα να υπάρχει τέτοια έλλειψη πολιτικών επιχειρημάτων ώστε να καταφεύγουμε σε αυτό το λαϊκισμό και σε αυτούς τους προσωπικούς χαρακτηρισμούς. Αλλά για να το ξεκινήσουμε από αυτό το διακύβευμα το ίδιο των εκλογών. Είδαμε ότι το μοντέλο του αυτοδιοικητικού επέτη και της κυδαιμονίας της κεντρικής διοίκησης στην αυτοδιοίκηση έχει παρέλθει. Η διαφθορά και τα χρέη των ΟΤΑ έχουν από μόνα τους σημάνει το τέλος αυτού του μοντέλου που δυστυχώς και η κυρία Πιπηλή και ο κύριος Δράκος προφανώς εκπροσωπούν. Αυτό το πελατειακό σύστημα που εμείς το ξέρουμε στη Μεσσηνία ακόμη καλύτερα, που έχει εγκαθιδρύσει ο κύριος Δράκος, συνοδεύεται δυστυχώς για τη Μεσσηνία με την κατρακύλα της Μεσσηνίας στην 48η θέση στο δίκτυο ανάπτυξης. Το έργο το ίδιο του κυρίου Δράκου δεν περιποιεί σε καμία περίπτωση τιμή στον κύριο Δράκο. Και γι' αυτό η κυρία Πιπηλή, επειδή δεν μπορεί να στηρίξει την αξία του υποψηφίου της, έρχεται σε αυτή τη διατεταγμένη υπηρεσία με αυτούς τους χαρακτηρισμούς προς τον κύριο Τατούλη, έναν συνάδελφό της. Πραγματικά απορεί κανείς με τον κοινοβουλευτικό λόγο, έτσι όπως ξεδιπλώνεται στο παράθυρο αυτό της φιλόξενης τηλεόρασής σας. Και από την άλλη θα ήθελα να πω ότι το πελατειακό αυτό σύστημα καλό θα είναι η κυρία Πιπηλή να το αναζητήσει και σε υψηλότερα κλιμάκια, ηγετικά κλιμάκια της Νέας Δημοκρατίας, και όσον αφορά διορισμούς στη Βουλή και όσον αφορά διορισμούς στο Μουσείο της Ακρόπολης σε σχέση με συμβασιούχους και όλη αυτή την ομηρία στην οποία κατέστησαν εκείνοι οι νέοι άνθρωποι που ακριβώς από την αδυναμία της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας δεν μπόρεσαν να έχουν μια καλύτερη προοπτική στην αγορά εργασίας. Όχι, είναι ο πρώην βουλευτής. Όχι, δεν είμαι πρώην βουλευτής, είμαι υπεύθυνος επικοινωνίας του συνδυασμού Νέα Πελοπόννησος, του ανεξάρτητου συνδυασμού του Πέτρου Τατούλη. Είμαι δικηγόρος ταμείας του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Είστε δικηγόρος? Υπεύθυνος επικοινωνίας του κυρίου Τατούλη. Δεν τον γνωρίζω τον κύριο. Καλά, δεν χρειάζεται να με γνωρίζετε. Το σημαντικό είναι ότι δυστυχώς εμείς σας γνωρίζουμε και σας παραγνωρίζουμε. Γιατί όταν ακούμε κύριε Μπουλούκο, γιατί φωνάζετε με αυτόν τον τρόπο και να καταφέρεστε σε έναν συνυποψήφιο, σε έναν άνθρωπο που έρχεται να διεκδικήσει και να καταθέσει μια καινούρια πρόταση όσον αφορά το πολιτικό διακύβευμα αυτών των εκλογών, τις οποίες εσείς απαξιώνετε, πραγματικά με θλίβει ως Έλληνα πολίτη. Ένα λεπτό, κύριε Μπουλούκο. Κύριε Μπουλούκο, παρακαλώ κύριε Μπουλούκο, να συζητήσουμε. Να συζητήσουμε ένα λεπτό. Η κυρία Πιπηλή έχει αναφερθεί και δημοσίως και σε διάφορες συνεντεύξεις, έχει κάνει κάποιες καταγγελίες, κάποιους χαρακτηρισμούς και δεν κρύβει τα λόγια της. Θα ήθελα πρώτα να ακούσουμε την ίδια και μετά να σας το ρωτήσω κι εγώ. Αυτά τα οποία λέει αναλυθεύουν. Κυρία Σοκαρά, ναι, επειδή ξέρω καλά το τηλεοπτικό παιχνίδι, βεβαίως, εγώ είμαι εκλεγμένη βουλευτής Αθηνών. Είμαι εκπρόσωπος του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ομιλώ ή απευθείας με συναδέλφους μου από την κυβερνόσα παράταξη. Θα μου επιτρέψετε να μην πέσω στο επίπεδο να συνομιλώ με έναν άγνωστό μου. Ναι, απαξιώνετε τον Έλληνα πολίτη με αυτή σας την κουβέντα. Ο κάθε Έλληνας πολίτης μπορεί να μιλάει με τον κοινοβουλευτικό του εκπρόσωπο. Με το δικό σας επίπεδο του δημοσιογράφου, γιατί δεν μπορεί μία βουλευτής εκλεγμένη να διαφωνεί με κάποιον υπάλληλο. Δεν ξέρω, επειδή δεν έχω και εικόνα, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος είναι ο Μπουλούκος. Κυρία Πιπηλή, εγώ και πριν γνωρίζετε. Ένα λεπτό κύριε Μπουλούκο, σας παρακαλώ, σας παραχωρώ το τηλέφωνο. Από το διάλογο με τον Έλληνα πολίτη που μας ακούει αυτή τη στιγμή, που προσπαθεί να επικοινωνήσει μέσω της τηλεόρασης του Σούπερ και μαζί σας. Κύριε Μπουλούκο, ένα λεπτό. Σας παραχωρώ τον τηλεοπτικό χρόνο για να παρέμβετε. Σας παρακαλώ, ακούστε με όμως, μην μιλάτε μόνο σας. Αδιανόητα πράγματα. Ένα λεπτό. Μα γι' αυτό. Μαζί μου, παρακαλώ. Ναι, η κυρία Πιπηλή όμως έχει κλείσει μια συνέντευξη μαζί μου και επειδή ακριβώς είναι ζωντανό το δελτίο,
Βεβαίως, τις παρεμβάσεις μπορώ να τις ακούσω, αλλά αφήστε με εγώ να κατευθύνω μια συνέντευξη. Απλώς αυτό ήθελα να ακουστεί η άποψή σας. Κυρία Πιπηλή, γνωρίζω τον τηλεοπτικό χρόνο και γνωρίζω ότι υπάρχουν και παρεμβάσεις εκεί όταν θίγονται πράγματα, έτσι. Ναι, μόνο που εγώ είδατε την δέχτηκα, γιατί είναι υποχρέωσή σας για την παρέμβαση. Ακριβώς. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν μπορώ ότι δεν μπαίνετε στο διάλογο. Ως εκλεγμένη βουλευτής να συνομιλώ με έναν υπάλληλο. Γιατί ρωτάω, δεν ξέρω ποιος είναι ο κύριος Πουλούκος. Με έναν δημοσιογράφο συνομιλώ που εκπροσωπεί τον κύριο Στατούλη. Κύριος Στατούλης μπορεί να βγει να πω κατάμουτρα ότι εισπράττει ένα τεράστιο ποσό ως αργόμισθος κάθε μήνα, εδώ και 6 μήνες, ότι είναι σκανδαλώδης η περίπτωσή του. Και όπως ξέρετε, υπέβαλα ερώτηση. Εγώ δεν κουτσομπολεύω, ούτε εκπροσωπώ κανέναν. Είμαι βουλευτής και έκανα καταγγελία επώνυμη ότι ο κύριε Πουλούκο, ένα λεπτό, μπορώ να ακούσω. Ένα σκάνδαλο. Κύριε Πουλούκο, κύριε Πουλούκο. Και αυτό απασχολεί ήδη το Υπουργείο Υγείας και όχι μόνο. Θέλετε να μας πείτε για το αργόμισθος διευθυντής στο Γιώργος Γεννηματάς εισπράττει έως τις 18 Οκτωβρίου, από τις 18 Μαΐου υπάρχει μια με σκανδαλώδη νόμο. Όχι κύριε Πουλούκο, να μας απαντήσετε. Πρέπει να παίρνει και τις εφημερίες, και ενώ είναι παγκίνως γνωστό ότι δεν έχει πατήσει ποτέ να τηρήσει τον όρκο του Ιπποκράτη, που έτσι κι αλλιώς 20 χρόνια βουλευτής. Υπάρχει μια Θέλετε να μας πείτε για τον κύριο Κρανιά, μήπως, γιατί είναι θέμα που το έχει ανακοινήσει ο κύριος Μανώλης. Τεράστια βουλευτική σύνταξη από την ηλικία των 55 ετών που δικαιούται. Νομίζω ότι υπάρχει. Δεν μ' ακούτε κύριε Πουλούκο, δεν μ' ακούτε. Σάπου συστήματος που βολεύονταν οι βουλευτές μεταξύ τους, όλοι μαζί, βάζω και της Νέας Δημοκρατίας εγώ μέσα, και καταντήσανε την Ελλάδα έτσι, και εμείς πάμε για μια νέα Ελλάδα και μια νέα αρχή και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και αν θέλει ο κύριος Στατούλης να βγει τώρα στο κανάλι, παρότι εγώ δεν έχω εικόνα και δεν έχω και καλή ακρόαση, αλλά με υπαλλήλους του κυρίου Τατούλη δεν ομιλώ. Μιλάω με την κυρία Σοκαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο που ήσασταν μαζί μου. Κυρία Πιπηλή, σας ευχαριστώ. Κύριε Πουλούκο, ένα λεπτό κύριε Πουλούκο, πριν κλείσω αυτή τη συζήτηση. Πρώτα απ' όλα... Ένα λεπτό όμως να μ' ακούτε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μ' ακούτε κύριε Πουλούκο. Θα σας έβετε ερώτημα που μπορεί και να σας διευκόλυνε σε μια απάντησή σας. Έκανε κάποιες καταγγελίες η κυρία Πιπηλή. Εγώ γνωρίζω, αλλά δεν το έχω δει και θα σας ρώταγα. Υπάρχει πράγματι απάντηση του νοσοκομείου? Έτσι ακούγεται, δεν το έχω δει. Εσείς δεν μ' ακούτε όμως. Ο κύριος Στατούλης ανέλαβε υπηρεσία τη 15η Ιουλίου 2010 ως διευθυντής ΕΣΥ. Τοποθετήθηκε προσωρινά για περίοδο προσαρμογής στο νοσοκομείο μας, στην μονάδα εγκαυμάτων, και του ανατέθηκαν τα καθήκοντα οργάνωσης και εξοπλισμού της. Πήρε κανονική άδεια από 13 Ενάτου έως 15 Δεκάτου και άδεια άνευ αποδοχών από 18 Δεκάτου έως 15 Νοεμβρίου. Αυτό λοιπόν που θα πρέπει, γιατί είστε πολύ ευαίσθητη κυρία Πιπηλή. 18 Μαΐου προσελήφθη, μην κρύβετε μήνες. Ιδιαίτερα ευαίσθητη από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Γνωρίζετε ότι ο κύριος Δράκος, που υποστηρίζεται χωρίς να εργάζεται επί 18 χρόνια, ζητά διπλή ασφάλιση και σέρνει στα δικαστήρια τον συνεταιρισμό των αγροτών της Μεσσηνίας? Ή θέλετε μήπως να μας πείτε κάτι για εκείνες τις οικοδομικές αυθαιρεσίες τις δικές σας που έφερε στην Ελλάδα? Παρακαλώ τώρα κύριε Πουλούκο, ποιος μπορεί να τα εξετάσει τώρα αυτά? Δεν ακούω εγώ. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Κυρία Πιπηλή, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Κύριε Πουλούκο, ευχαριστώ για την παρέμβασή σας. Καλό βράδυ, ευχαριστώ για την ευκαιρία που μας δώσατε να απαντήσουμε. Να είστε καλά.